Γεια σε όλους. Η υπηρεσία πληροφοριών και ανάλυσης είναι σε επαφή μαζί σας Guru Markets. Ξεκινάμε με συνοπτικές πληροφορίες για την εταιρεία. Εάν είναι απαραίτητο, μπορείτε να το διακόψετε. Σας προσκαλούμε να δείτε αναλυτικότερα όλες τις παραμέτρους της υπομελέτη εταιρείας. Τώρα θα αναλύσουμε τους κύριους θεμελιώδεις δείκτες της εταιρείας Washington Trust Bancorp, Link, ticker, WASH. Αυτή η αναθεώρηση βασίζεται στα τρέχοντα δεδομένα της 21ης Μαρτίου 2025. Κατά ταξινόμηση Guru Markets εταιρεία Washington Trust Bancorp, Link ανήκει στην υποκατηγορία Bank Classic. Στη σύγκριση συμμετέχουν 248 οργανισμοί, γι' αυτό είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Θα δούμε τον πίνακα παραγγελιών με βάση τα αποτελέσματα αυτού του βίντεο. Το αποτέλεσμα για την εταιρεία είναι το εξής, -7 στους 10 βαθμούς. Ο μέσος όρος για την υποκατηγορία είναι 1,3 βαθμοί. Αν κοιτάξετε γενικά, στο χρηματιστήριο τον ΗΠΑ συνολικά, μπορούμε να σημειώσουμε ότι η μέση βαθμολογία για ολόκληρο το χρηματιστήριο των ΗΠΑ είναι 1,9 μονάδες. Έναντι σκορ -7 πόντων υπέρ Washington Trust Bancorp. Συγκρίνοντας τη δυναμική της τιμής της μετοχής μιας εταιρείας Washington Trust Bancorp και εταιρείες υποκατηγορίας, μπορούμε να δούμε ότι τους τελευταίους 12 μήνες οι μετοχές της εταιρείας Washington Trust Bancorp παρουσίασε μεταβολή 28,6%. Το 22,6% είναι ενάντια στις αλλαγές τιμών στην υποκατηγορία. Αυτό σαφώς δεν υποδηλώνει τίποτα, αλλά είναι απαραίτητο να έχουμε αυτό το γεγονός υπόψη. Κεφαλαιοποίηση της εταιρείας Washington Trust Bancorp αξίας $0,61 δισεκατομμυρίων. Και η κεφαλαιοποίηση της υποκατηγορίας είναι $1.211 δισεκατομμύρια. Washington Trust Bancorp, Link αντιπροσωπεύει μερίδιο 0,05%, αυτή είναι μια από τις πολύ μικρές εταιρείες στην υποκατηγορία. Η κεφαλαιοποίηση του ισολογισμού της εταιρείας είναι $0,5 δισεκατομμύρια. Με κεφαλαιοποίηση βιβλίου της υποκατηγορίας $999 δισεκατομμυρίων. Washington Trust Bancorp, Link αποτελεί μερίδιο 0,05%. Συγκρίνοντας τις μετοχές της χρηματιστηριακής και της κεφαλαιοποίησης του ισολογισμού, βλέπουμε τα εξής. Μερίδιο Washington Trust Bancorp, Link σε μια υποκατηγορία σε περίπτωση εκτίμησης της αγοραίας αξίας είναι 0,05%. Η λογιστική αξία είναι 0,05%. Αυτό είναι 0% περισσότερο από το μερίδιο της αγοραίας αξίας. Εκτίμηση του μεριδίου της εταιρείας στην αγορά και της λογιστικής αξίας της υποκατηγορίας, κακή, -1 μονάδα. Οι οικονομικές υποχρεώσεις του οργανισμού ανέρχονται σε $1,174 δισεκατομμύρια. Η κεφαλαιοποίηση του χρέους προς λογιστική ανέρχεται στο 234,8% του κεφαλαίου. Εκτίμηση των οικονομικών υποχρεώσεων της εταιρείας, πολύ κακή, -2 βαθμοί. Το υπόλοιπο της αγοραίας τιμής της εταιρείας προς τα κέρδη της είναι 0. Με μέσο όρο στην υποκατηγορία 13,2, που είναι σημαντικά χειρότερο σε σχέση με την υποκατηγορία. Εκτίμηση της αναλογίας τιμής της μετοχής προς κέρδος σε σύγκριση με εταιρείες της υποκατηγορίας, πολύ κακή, -2 μονάδες. Τα κέρδη για τους τελευταίους 12 μήνες ήταν -$28 εκατομμύρια. Τα προβλεπόμενα κέρδη για τους επόμενους 12 μήνες είναι άγνωστα. Αυτό είναι εξαιρετικά κακό για τις προοπτικές της εταιρείας. Εκτίμηση των προβλεπόμενων μελλοντικών κερδών σε σύγκριση με τις εταιρείες της υποκατηγορίας. Καλό, 1 βαθμός. Ο λόγος αξίας προς έσοδα της εταιρείας είναι 1,9. Ο μέσος όρος της υποκατηγορίας 1,5 είναι 27% υψηλότερος από τον μέσο όρο της υποκατηγορίας. Αξιολόγηση του δείκτη χρηματιστηριακής αξίας προς έσοδα σε σύγκριση με δείκτες στην υποκατηγορία, ανεκτό, -0,5 μονάδες. Τα έσοδα για τους τελευταίους 12 μήνες ήταν $310 εκατομμύρια. Τα μελλοντικά έσοδα για τους επόμενους 12 μήνες είναι άγνωστα. Και αυτό είναι πολύ κακό για την τιμή της εταιρείας.
Αξιολόγηση του εκτιμόμενου δείκτη μελλοντικών πωλήσεων σε σύγκριση με τους δείκτες της υποκατηγορίας. Κακό, -1 βαθμός. Το περιθώριο πωλήσεων είναι -9%, με μέσο όρο στην υποκατηγορία 11,6%. Η διαφορά μεταξύ του μέσου όρου της υποκατηγορίας και της απόδοσης της εταιρείας είναι 20,6%. Εκτίμηση της περιθωριοποίησης σε σύγκριση με τους δείκτες των εταιριών στην υποκατηγορία, ανεκτή, -0,5 μονάδες. Το μερίδιο της εταιρείας κατά αριθμό προσωπικού ανά υποκατηγορία είναι 0,047%. Αυτό είναι 6% λιγότερο από το μερίδιο της κεφαλαιοποίησης της αγοράς. Και αυτό δείχνει την ασυμφωνία μεταξύ της ανταλλακτικής αξίας του οργανισμού Washington Trust Bancorp, Inc., μάλλον προς την ανατίμηση. Το ποσό του κεφαλαίου αγοράς ανά εργαζόμενο της εταιρείας είναι $984.000. Και στην υποκατηγορία υπάρχουν $924.000. Η διαφορά μεταξύ του μέσου όρου της υποκατηγορίας και της απόδοσης του οργανισμού είναι 6,5%. Εκτίμηση του κεφαλαίου αγοράς της εταιρείας ανά εργαζόμενο σε σύγκριση με τους δείκτες των εταιριών υποκατηγορίας. Ανεκτό, 0 βαθμοί. Το κέρδος ανά μεμονωμένο εργαζόμενο είναι $45.300. Με μέσο όρο στην υποκατηγορία, $69.900. Και η διαφορά μεταξύ του μέσου όρου της υποκατηγορίας και της απόδοσης της εταιρείας είναι 35%. Εκτίμηση του κέρδους ανά εργαζόμενο σε σύγκριση με τους δείκτες της υποκατηγορίας. Ανεκτό, -0,5 βαθμοί. Τα έσοδα της εταιρείας ανά εργαζόμενο είναι $505.000. Στην υποκατηγορία $601.000. Η διαφορά μεταξύ του μέσου όρου της υποκατηγορίας και της απόδοσης της εταιρείας είναι 19%. Εκτίμηση των εσόδων ανά εργαζόμενο επιχείρησης σε σύγκριση με τους δείκτες των εταιριών υποκατηγορίας. Ανεκτό, -0,5 βαθμοί. Οι βραχικυκλωμένες μετοχές είναι 2,4% έναντι του μέσου όρου της υποκατηγορίας 1,9%. Αυτό είναι ένας δείκτης πιθανού κινδύνου βραχίας συμπίεσης. Τεχνικός δείκτης RSI 14 δείχνει επίπεδο 53% για την εταιρεία Washington Trust Bancorp, Inc. Ενώ στην υποκατηγορία το επίπεδο RSI 14 είναι περίπου 52%. Τεχνικά, οι τίτλοι της υποκατηγορίας διαπραγματεύονται περίπου ίδιες με τις μετοχές της εταιρείας Washington Trust Bancorp, Inc. Η πραγματική τιμή της μετοχής της εταιρείας είναι περίπου $31,53. Η συνενετική τιμή στόχος για τις μετοχές της εταιρείας είναι περίπου $35,66. Η δυναμική της πραγματικής τιμής και η συνενετική πρόβλεψη είναι περίπου 13%. Ας δούμε τον πίνακα παραγγελιών, είναι διαθέσιμος, ο σύνδεσμος βρίσκεται στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Ο πίνακας παραγγελιών περιέχει απολύτως όλες τις αποφάσεις που είχαν ληφθεί προηγουμένως αυτή τη σεζόν από το σύστημα πληροφοριών και αναφοράς Guru Markets. Η πρόσβαση στον πίνακα παραγγελιών είναι δωρεάν και ανοιχτή, σύνδεσμος σε καρφιτσωμένο σχόλιο. Ως αποτέλεσμα της αποτίμησης των τίτλων της εταιρείας Washington Trust Bancorp. Σύστημα πληροφοριών και αναφοράς για την αποτίμηση των μετοχών Guru Markets ελήφθη η παρακάτω απόφαση. Για άνοιγμα πώλησης στα $31,54 αναμετοχή. Η συμφωνία άνοιξε λόγω του ότι η εταιρεία έχει σχετικά χαμηλή αποτίμηση. Η εταιρεία αξιολογήθηκε χρησιμοποιώντας το μοντέλο αξιολόγησης, τον δείκτη AKIM. Το Take Profit ορίζεται στις 28,15. Το Stop Loss ορίζεται στο 34,93. Σε περίπτωση που η παραγγελία δεν κλείσει με Take Profit ή Stop Loss, τότε η παραγγελία κλείνει αυτόματα στο τέλος της συνεδρίας στις 20 Απριλίου 2025. Ή την τελευταία εργάσιμη ημέρα πριν από την καθορισμένη ημερομηνία. Καρδιά PCB, θα γίνει η κύρια συναλλαγή αγοράς. Το βίντεο με την κύρια παραγγελία έχει ήδη δημοσιευτεί σε αυτό το κανάλι.
κατά το κλείσιμο μιας από τις παραγγελίες, κύρια ή εξισορροπητική. Μια άλλη παραγγελία έχει κλείσει στο τρέχον επίπεδο. Ευχαριστούμε το κοινό που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και για τη χρήση του πληροφοριακού συστήματος από Guru Markets. Είσαι πραγματικά το πιο cool κοινό στον κόσμο.